Καλησπέρα, γεια σας. Υπάρχει τώρα εδώ και πολλές μέρες μια σκέψη στο μυαλό μου πώς μπορεί κάποιος να φτιάξει πάστα, modeling paste για mixed media κατασκευές κτλ. Και γκέσο. Γενικά δεν είναι κάτι το οποίο το γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Πειράματα κάνω και υπάρχει μία πληθώρα βίντεο στο YouTube το οποίο δείχνει γενικότερα πώς μπορεί κάποιος στο σπίτι του μόνος του να φτιάξει όλα αυτά τα πράγματα. Ψάχνοντας λοιπόν αποφάσισα να κάνω μια δοκιμή και να τη μοιραστώ μαζί σας, διότι καθώς άσχετη είπα και εγώ να δούμε παρέα πώς γίνεται, αν είναι εύκολο ή όχι και γενικότερα να μοιραστώ όλη αυτή τη διαδικασία μαζί σας. Το γκέσο είναι κάτι σαν primer, δηλαδή σαν μία πρώτη στρώση θα λέγαμε, η οποία μπορεί να μπει επάνω σε λία επιφάνεια για να ετοιμάσει αμέσως μετά την εφαρμογή κάποιου χρώματος, ακριλικού συνήθως, και είναι κάτι το οποίο το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολλές φορές, μου αρέσει να το χρησιμοποιώ, αλλά είναι δυσέβρετο εδώ που μένω και είναι και ακριβό. Οπότε γενικότερα τώρα τέτοιες μέρες που διανύουμε μέσω οικονομικής κρίσης και τα λοιπά, προσπαθούμε να βρούμε εναλλακτικές λύσεις. Αυτό εδώ δεν είναι κάποιας ιδιαίτερης μάρκας, κόστισε 8 ευρώ και 6 λεπτά, 250 γραμμάρια συγκεκριμένα. Το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ, τώρα δυσκολεύομαι να το ανοίξω, γιατί έχω μέρες να το ανοίξω και ίσως έχει κολλήσει. Είναι σε μία μορφή μεταξύ αραιής κόλλας και πάστας. Κάπως έτσι θα μπορούσε να το χαρακτηρίσει κανείς και σε χρώμα και σε υφή. Γενικότερα μ' αρέσει να το εφαρμόζω και σε ξύλο και σε ξύλινη επιφάνεια και σε χαρτί κτλ. Σε διάφορα πράγματα που έχω φτιάξει. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Τώρα θα κάνουμε πειράματα. Θα σας πω τι έχω μπροστά μου και θα το πάμε βήμα-βήμα παρέα. Έχω ένα γυάλινο μπολ στο οποίο θα αναμίξω τα υλικά μου. Έχω ήδη βάλει ζεστό νεράκι γιατί θα το χρειαστούμε. Έχω αυτό που αν έχετε δει εσείς είναι σκόνη γύψου καλλιτεχνικού, plaster of Paris το ονομάζουν στα αγγλικά. Έχω απλή κόλλα ρευστή, την πολύ απλή, PVA glue το λένε συνήθως, η vinyl glue. Έχω baby powder, το οποίο είναι η ένα κουτάλι, ένα πινέλο και ένα βάζο για να βάλουμε μέσα το τελικό προϊόν. Λοιπόν, good luck, να ευχηθούμε στο πείραμά μας και να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, επειδή έχω μια καινούρια μηχανή και τα έκανα λίγο σαλάτα και έσβησα τη συνέχεια από το προηγούμενο βίντεο, θα σας πω τι έκανα και θα το δείτε τελειωμένο και όχι την ώρα που τα αναμειγνύω, διότι πατάμε κουμπιά χωρίς να ξέρουμε τι πατάμε και κάνουμε ζημιές. Λοιπόν, αυτό είναι το τελικό προϊόν. Δεν είναι ούτε πολύ παχύρευστο, ούτε πολύ υδαρό. Είναι σε μια μορφή που θα έλεγα ότι σε γενικές γραμμές μου αρέσει να χρησιμοποιώ. Τελικά αυτό που έκανα και θα σας το πω βήμα-βήμα γιατί δεν μπορώ να το ξαναδείξω. Έβαλα το ζεστό νερό μέσα. Κατόπιν έβαλα το γύψο, τη σκόνη του γύψου. Αμέσως μετά έβαλα την μπογιά, την ακριλική.
και την κόλλα. Οι αναλογίες εξαρτώνται πάντα από το τελικό προϊόν, πόσο πολύ ή λίγο θέλετε. Εγώ εφάρμοσα 1/4 της κούπας ζεστό νερό, 1/4 της κούπας γύψο σε μορφή σκόνης, το ανακάτεψα πάρα πολύ καλά για να μην έχει γκρομπαλάκια μέσα. Μετά έβαλα μισή κούπα μπογιά, λευκή, ακριλική, το ανακάτεψα ξανά και 1/4 της κούπας κόλλα. Αυτή είναι η βασική συνταγή. Αν κάποιος το θέλει λίγο πιο πηχτό, μπορεί να προσθέσει λίγο περισσότερο γύψο, σκόνη γύψου. Εμένα όμως μου αρέσει και θα σας δείξω και τι έκανα. Επειδή δεν ήταν πολύ λευκό το χρώμα του ακριλικού, ήταν ένα light antique white, δηλαδή ένα off-white, ούτε λευκό ούτε κίτρινο, κάτι ενδιάμεσο, δεν μου βγήκε λευκό. Εν τω μεταξύ το κανσόν μου είναι καφέ, ο γύψος δεν είναι ακριβώς λευκός, είναι και αυτός ένας off-white χρωματισμός, οπότε δεν μου βγήκε ακριβώς λευκό. Δεν με ενοχλεί όμως, διότι πάντα χρησιμοποιώ τον γκέσο μου για να το εφαρμόσω κάτω από άλλα χρώματα, οπότε δεν με ενοχλεί καθόλου το χρώμα, δηλαδή ειλικρινά μου είναι εντελώς αδιάφορο σε αυτή τη φάση. Για εσάς όμως, αν το θέλετε πιο λευκό, θα πρέπει να φροντίσετε το χρώμα σας να είναι λευκό και όχι off-white όπως ήταν το δικό μου το ακριλικό. Να σημειώσω ότι γίνεται και με ακριλικό χρώμα που βρίσκουμε σε διάφορα μαγαζιά που πουλάνε χρώματα και είδη σπιτός, και είδη σπιτιού, όπως είναι ας πούμε ακριλικά για εφαρμογή σε τοίχους κτλ. Δεν είναι απαραίτητο ότι πρέπει να το κάνετε με τέτοιου είδους χρώματα που πουλάνε στα βιβλιοπωλεία. Εγώ το έχω βάλει τώρα πάνω σε καφέ κανσόν, ροζίζει λίγο, δεν ξέρω αν μπορεί η κάμερα να το δει, αφήνει έτσι ένα χρώμα ροζ. Αυτό είναι 2 εφαρμογές. Θα σας δείξω και με την πρώτη την εφαρμογή. Ξεκινάει με λευκό, αλλά φαίνεται το χρώμα που είναι από κάτω. Δεν είναι το χαρτί μου λευκό, ούτως ή άλλως είναι σκούρο καφέ. Στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα, οφείλω να ομολογήσω. Αφήνει μία υφή λίγο άγρια, όχι πάρα πολύ άγρια, λίγο άγρια. Και θα βάλω και λίγο από το γκέσο που έχω του εμπορίου. Μόλις ξεπλύνω λίγο το πινέλο μου. Έχω ένα άλλο πινελάκι εδώ. Αυτό είναι λευκό, τελείως λευκό. Και θα το συγκρίνουμε. Λοιπόν, βλέπετε πόσο διαφορετικό είναι το χρώμα. Του εμπορίου είναι τελείως λευκό, η κάλυψη όμως είναι ίδια. Δεν υπάρχει διαφορά στην κάλυψη. Ό,τι καλύπτει το δικό μου, καλύπτει και του εμπορίου. Με μία εφαρμογή. Αυτό είναι με 2 εφαρμογές. Δεν είναι λευκό, διότι δεν χρησιμοποιείς ακριλικό χρώμα. Εύχομαι να σας άρεσε αυτό το μικρό tutorial, το οποίο δεν είναι δική μου αρχική ιδέα, έτσι, το βρήκα στο YouTube και απλώς το έχω αναπαράγει. Καλό απόγευμα να έχετε και όποτε θέλετε μπορείτε να μοιραστείτε και στο Facebook μαζί μου και στο YouTube τις δικές σας τις δημιουργίες. Να είστε καλά, γεια σας!